Το σχέδιο με την πιασάρικη ονομασία Κρήτη Ενεργειακός Κόμβος, που βασίζεται στη διαστραμμένη ιδέα ότι η Ελλάδα πρέπει να γίνει η μπαταρία της Ευρώπης, όπως χαρακτηριστικά είπε ο Μητσοτάκης, άρχισε να υλοποιείται. Η εναέρια γραμμή μεταφοράς υψηλής τάσης που έχουν αποφασίσει και θέλουν να επιβάλλουν θα διχοτομεί τον νομό Ρεθύμνου διασχίζοντας 44 τοπικές κοινότητες. Οι πυλώνες που θέλουν να εγκαταστήσουν είναι 269, έχουν ύψος 33 μέτρων, δηλαδή ως ένα κτίριο 10 ορόφων, και θα διατρέχουν απόσταση 96,8 χιλιόμετρων. Το ελλαδικό κράτος, σε συνεργασία με τις τεχνικές εταιρείες που συναλλάσσονται με αυτή την κυβέρνηση, επιβάλλει κάθε πυλώνας να υψωθεί σε εμβαδόν 169 τετραγωνικών μέτρων, ενώ απαιτείται διαμόρφωση χώρου πέριξ του κάθε πυλώνα 400 τετραγωνικών μέτρων. Οι ζώνες πρόσβασης στους πυλώνες θα καταλαμβάνουν έκταση 378 στρεμμάτων. Οι γεωργικές εκτάσεις που θέλουν να απαλωτριώσουν υπολογίζονται στα 840 στρέμματα, ενώ σχεδιάζουν να καταστρέψουν ακόμα 431 στρέμματα δασικών εκτάσεων, εκ των οποίων τα 145 σε προστατευόμενες περιοχές, κάτι το οποίο ουσιαστικά δεν σημαίνει κάτι, μιας και κάθε σπιθαμή των δασών μας οφείλει να θεωρείται προστατευόμενη, κυρίως από την απληστία κάποιων νοσηρών ομάδων συμφερόντων και μιας αδίστακτης κρατικής μηχανής. Απαιτούν λοιπόν η γραμμή μεταφοράς υψηλής τάσης να έχει πυλώνα κάθε 350 μέτρα και να περνά δίπλα από οικισμούς, από αρχαιολογικούς χώρους, μέσα σε τόπους ιστορικούς όπως το Αρκάδι και σε τοπία φυσικής ομορφιάς, ενώ θέλουν να γεμίσουν το Παγκόσμιο Γεωπάρκο UNESCO του Ψιλορίτη με 105 τέτοιους γιγάντιους πυλώνες σε μήκος 35 χιλιόμετρων. Μάλιστα, με τον νόμο 4001 αποφάσισαν ότι απαγορεύουν τα προσωρινά μέτρα κατά των έργων αυτών του ΑΔΜΙΕ, δηλαδή αν το έργο αυτό ξεκινήσει και οι μπουλντόζες αρχίσουν να διαλύουν χωράφια, χυμαδιά, απάτητες και άγριες περιοχές βιομηχανιοποιώντας τες, τα ασφαλιστικά μέτρα από τους κατοίκους των περιοχών δεν θα γίνονται δεκτά ώστε να διαφυλαχτεί το περιβάλλον και οι περιουσίες τους. Κάποιοι ίσως πούν εντάξει, αλλά αφού πρέπει να περάσει η γραμμή υψηλής τάσης από τα Χανιά ως το Ηράκλειο, όπου καταλήγει το υποβρύχιο καλώδιο που συνδέει την Κρήτη με την υπηρετική Ελλάδα, τι να κάνουμε? Πρέπει να γίνουν θυσίες. Δεν είναι έτσι και θα το δούμε παρακάτω. Δεδομένου ότι οι ενεργειακές ανάγκες της Κρήτης δεν ξεπερνούν τα 750 με 800 ΜΒ, μπορούμε να υποθέσουμε με ασφάλεια ότι η νέα γραμμή υψηλής τάσης που σχεδιάζουν για 2.500 ΜΒ είναι προπομπός για περαιτέρω καταστροφή της κρητικής φύσης με ανεμογεννήτριες. Δηλαδή, η νοσηρή επιθυμία να γίνουμε μπαταρία της Ευρώπης παίρνει σάρκα και οστά, γιατί κακά τα ψέματα. Αν το κράτος δίνει στις τεχνικές εταιρείες τα χρήματα που μας παίρνει δια της βίας μέσω της φορολόγησης, αυτές θα τσιμεντώνουν όποιο δάσος, όποια πλαγιά, όποια βουνοκορφή υπάρχει, χωρίς τέλος και έλεος, αρκεί να συνεχίσουν να παίρνουν χρήματα γι' αυτό. Το τσιμέντομα δεν είναι ανάπτυξη. Η μετατροπή ενός βοσκότοπου ή μιας πλαγιάς, ενός αμπελώνα, ενός δάσους ή ενός ελαιώνα σε ντουβάρια δεν είναι ανάπτυξη. Αν καταφέρουν να μαγαρίσουν το κρητικό τοπίο με πυλώνες σε αυτά τα 97 χιλιόμετρα, θα τους είναι εύκολο να συνδέσουν και ανεμογεννήτριες. Μετά από αντιδράσεις πολιτών και φορέων κατά τη συζήτηση της Επιτροπής Περιβάλλοντος της Περιφέρειας Κρήτης, αποφασίστηκε να εξεταστούν εναλλακτικές λύσεις, όπως υπογειοποίηση ή πόντιση υποβρύχιου καλωδίου. Οι υπέρμαχοι της κατασκευής των πυλώνων παρουσιάζουν την εναλλακτική λύση της υπογειοποίησης ως πολύ σύνθετη και δαπανηρή, που ισχύει, αλλά υπάρχει και η πόντιση, που καμία σχέση δεν έχει ως μορφή έργου. Στην πόντιση, δηλαδή με υποβρύχιο καλώδιο κατά μήκος της ακτογραμμής, το καλώδιο θα ξεκινάει ανατολικά της Σούδας και θα φτάνει πριν το Ηράκλειο, κάτω από τις εγκαταστάσεις του χωριού της Δαμάστας, όπου όμως θα υπάρχει ήδη έτοιμη υποδομή υπογειοποίησης, επειδή στο ίδιο σημείο φτάνει το υποβρύχιο καλώδιο Αττικής Κρήτης και συνεχίζει υπόγεια μέχρι τη Δαμάστα. Για την πόντιση του καλωδίου στη θάλασσα δεν χρειάζονται ούτε αδειοδοτήσεις, ούτε απαλωτριώσεις, ούτε καταστροφή του περιβάλλοντος, παρά μόνο αδειοδότηση στο σημείο προσεγειάλωσης, όπου εμπλέκονται δημόσιοι φορείς, αλλά όχι οι ιδιώτες, των οποίων θα χρειαζόταν να απαλωτριωθούν οι ιδιοκτησίες. Από την άλλη, η υπόγεια όδευση για μια απόσταση 100 περίπου χιλιόμετρων είναι πολύ σύνθετη, διότι απαιτεί κατασκευαστικά έργα σε όλη τη διαδρομή. Εξκαφές, φρεάτια, γέφυρες, ειδικές κατασκευές, γεωλογικές μελέτες και ασφαλώς απαλωτριώσεις. Συνεπώς, το υποβρύχιο καλώδιο είναι ασύγκριτα απλούστερη αδειοδοτικά, κατασκευαστικά και κοστολογικά λύση. Ούτε πυλώνες να θέλουν συντήρηση και καθαρισμούς βλάστησης, ούτε σοβαρότατη κίνδυνη πυρκαγιάς, μιας και τα 6 καλώδια της γραμμής αναπτύσσουν θερμοκρασίες 80
80 και 90 βαθμών Κελσίου, ούτε καταπώνηση των καλωδίων από τον άνεμο και τα φυσικά φαινόμενα. Η σωστή διασύνδεση Δαμάστας Χανίων είναι με θαλάσσιο καλώδιο. Η επιμονή τους να ρημάξουν 97 χιλιόμετρα φυσικού τοπίου με πυλώνες φαίνεται πως προέρχεται από το ότι οι εμπλεκόμενοι μάλλον περιμένουν να οικονομήσουν ακόμη περισσότερα, προετοιμάζοντας το έδαφος για να αποτελειώσουν με το αζημίωτο το τοπίο, υψώνοντας παντού ελικοφόρα εκτρώματα. Εξάλλου, ο ΑΔΜΙΕ, η διοίκηση του οποίου διορίζεται απευθείας από την κυβέρνηση, δεν έχει κρύψει τις προθέσεις του, βάζοντας κραγιόν στη μαϊμού και παρουσιάζοντας τη βεβήλωση του τοπίου σαν ευλογία. Να υπενθυμίσω ότι το μέσο ύψος μιας ανεμογεννήτριας είναι 160 μέτρα και απαιτεί για τη στήριξή της περίπου 800 τόνους άμμου, 90 τόνους χάλιβα και 2.000 τόνους τσιμέντο. Κλείνοντας, θέλω να παρακινήσω όλους τους Έλληνες και ειδικά τους κριτικούς σε αυτή την περίπτωση, που ενδιαφέρονται για την πατρίδα τους, για το νησί τους, για το ελληνικό τοπίο, τη φυσική ομορφιά, να αντιδράσουν σε αυτό το έγκλημα που πάει να γίνει, να αντισταθούν, να ενημερωθούν, να αναμειχθούν, να οργανωθούν. Είναι απίστευτο και παρανοϊκό ταυτόχρονα να συνεχίζουμε να αφήνουμε μια ομάδα αδίσταχτων αρχομανών να προχωρούν την ατζέντα τους, επικαλούμενοι όμως το δημόσιο συμφέρον ή το καλό του λαού. Εδώ και πολλά χρόνια έχει φανεί ότι όχι μόνο δεν ενδιαφέρονται για τους Έλληνες, αλλά νομοθετούν και επιβάλλουν πολιτικές που είναι φτιαγμένες ειδικά για να αυξήσουν την ασχήμια και τη δυστυχία. Προσωπικά, σας βεβαιώνω ότι η ορεινή διαδρομή από το Ηράκλειο ως το χωριό Δαμάστα, όπου βρίσκονται οι εγκαταστάσεις του ΑΔΜΙΕ, όπου θα φτάσει το καλώδιο, οι οποίες πάλι υποβίβασαν την ποιότητα του τοπίου, αλλά τέλος πάντων, και από τη Δαμάστα διαμέσου του νομού Ρεθύμνου ως τα Χανιά, είναι μια εξαιρετικής φυσικής ομορφιάς διαδρομή, όπου ατενίζοντας τις βουνοκορφές, ξεχνάς ότι πριν από λίγο βρισκόσουν στην ασχήμια και την αθλιότητα μιας μεγαλούπολης. Ας μην αφήσουμε μερικούς είτε ανέστητους, είτε άπλιστους, είτε απλά ψυχοπαθείς να καταστρέψουν και αυτό το τοπίο. Σας ευχαριστώ για τη συντροφιά.